Καλό μεσημέρι, Βούλα. Καλό μεσημέρι. Με μια συγκινητική δήλωση από την αίθουσα της Παλιάς Βουλής, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, Κωστής Στεφανόπουλος, έκανε έκκληση προς όλους τους Έλληνες πολίτες να γίνουν δωρητές οργάνων σώματος και να προσφέρουν ζωή στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Όταν αποχωρίζεται η ψυχή από το σώμα χρήζει σεβασμού. Αλλά ποιος μεγαλύτερος σεβασμός προς το σώμα όταν ένα τμήμα του χαρίζει ζωή σε ένα άλλο, είπε ο κ. Στεφανόπουλος. Ο πρώτος πολίτης της χώρας τίμησε με την παρουσία του την εκδήλωση που διοργάνωσε ο Εθνικός Οργανισμός Μεταμοσχεύσεων, καθιερώνοντας ημέρα προσφοράς ζωής για κάθε χρόνο με στόχο τη διάδοση της ιδέας των μεταμοσχεύσεων και της προσφοράς οργάνων. Στην εκδήλωση τιμήθηκαν οι συγγενείς των δοτών που με όργανα που χάρισαν έδωσαν ζωή σε συνανθρώπους μας τον περασμένο χρόνο, αλλά και οι γιατροί των μεταμοσχευτικών κέντρων και των μονάδων εντατικής θεραπείας, όπως και το νοσηλευτικό προσωπικό. Περισσότερο από 2 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο ζουν με ξένα μοσχεύματα, είπε ο πρόεδρος του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων κ. Βλαχογιάννης. Ζουν χάρη στην ανθρωπιά των συνανθρώπων μας που βρήκαν τα ψυχικά αποθέματα σε τραγικές στιγμές να προσφέρουν ζωή. Πολύ συγκινητική, Πέτρο, να πούμε ότι ήταν η παρέμβαση των ληπτών, οι οποίοι σε σύντομες ομιλίες τους είπαν ότι ζουν με μοσχεύματα που πήραν από συνανθρώπους τους, τους οποίους δεν γνωρίζουν, ποτέ δεν γνώρισαν, αλλά καθημερινά, όπως είπαν, τους ευγνωμονούν. Αφού χάρη σε αυτούς πέρασαν από το φως στο σκοτάδι, οσμίστηκα το θάνατο πολλές φορές τα 30 χρόνια που έμπαινα με πολύ πόνο και αιμορραγίες στα νοσοκομεία, ήταν εσωσκητής από το Άγιον Όρος. Σε ευχαριστούμε πολύ.